Μερικές φορές οι σκέψεις μας ακούγονται σαν απόλυτη αλήθεια. Σκέψεις όπως θα αποτύχω ή δεν με συμπαθούν ή κάτι κακό θα γίνει. Αλλά μόνο και μόνο επειδή σκεφτόμαστε κάτι, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι αυτή η σκέψη είναι έγκυρη. Είναι απλώς μία ιστορία που φτιάχνει το μυαλό μας. Και συχνά πέφτουμε σε παγίδες, όπως να φανταζόμαστε το χειρότερο ή να σκεφτόμαστε όλα ή τίποτα ή να υποθέτουμε ότι ξέρουμε τι σκέφτονται οι άλλοι. Ποια είναι τα καλά νέα? Δεν χρειάζεται να πιστεύουμε κάθε σκέψη που έχουμε. Την επόμενη φορά που θα έχεις μία αρνητική σκέψη, μπορείς να σταματήσεις για λίγο και να αναρωτηθείς. Πόσο έγκυρη είναι αυτή η σκέψη? Τι μου δείχνει ότι μπορεί να μην είναι 100% έγκυρη? Ή τι θα έλεγα σε έναν φίλο μου αν είχε αυτή τη σκέψη? Και θυμήσου, μία σκέψη είναι απλώς μία σκέψη. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι είναι αλήθεια.